χρησιμοποιηθεί. Σήμερα έχουμε καλέσει το webinar, το σεμινάριο, για να παρουσιάσουμε πώς το άτομο μπορεί να διαβάσει ένα PowerPoint. Ποιες είναι αυτές οι τεχνικές που θα πρέπει να δούμε από μεριάς αυτού του συγγραφέα, δηλαδή του δημιουργού αυτής της παρουσίασης, έτσι ώστε όχι μονάχα να είναι πετυχημένη η παρουσίασή του, αλλά να είναι και προσβάσιμη. Βέβαια, το ζήτημα της προσβασιμότητας στις βιβλιοθήκες, ίσως στο Πάντιο, αλλά και γενικότερα στις βιβλιοθήκες, το γνωρίζετε μέσα από την δράση της Αμελίμπ. Η υπηρεσία της Αμελίμπ είναι μια ψηφιακή βιβλιοθήκη αρκετών σήμερα, γύρω στα 2 με 3.000 βιβλία, προσβάσιμα, που είναι μια συλλογική δουλειά. Μπορεί να ξεκίνησε ως πρόταση από το Πάντιο Πανεπιστήμιο, αλλά σήμερα συμμετέχουν σε αυτές αρκετές, ίσως τις περισσότερες ακαδημαϊκές βιβλιοθήκες, που προσθέτουν προσβάσιμα βιβλία, προσβάσιμες εκδόσεις βιβλίων, σε διαφορετικούς μορφότυπους. Όμως η Αμελίμπ βέβαια δεν είναι μονάχα αυτό, είναι και μια μεγάλη συνεργασία στη βάση της προσβασιμότητας, έτσι ώστε να μπορέσουμε να πούμε ότι σε λίγα χρόνια θα έχουμε προσβάσιμο το εκπαιδευτικό μας υλικό. Όχι μονάχα για τους εντυπωανάπηρους, αλλά και για περισσότερους ακόμα χρήστες φοιτητών με αναπηρία. Και αν το θέλουμε και του γενικότερου πληθυσμού, γιατί όχι. Η Αμελίμπ λειτουργεί από το 2015 και από το 2021 φτιάχτηκε η Επιτροπή, το 2020, η Επιτροπή, μια ομάδα προσβασιμότητας που πλέον εκτός από το Πάντιο συμμετέχει το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο, συμμετέχει το Πανεπιστήμιο Θεσσαλίας, το Δημοκρίτιο. Ήταν μια ομάδα από βιβλιοθηκονόμους και πληροφορικούς, οι οποίοι ταξίδεψαν μαζί το ταξίδι της προσβασιμότητας, προσπάθησαν δηλαδή να ανακαλύψουν κάποια πράγματα που ήδη στο εξωτερικό είχαν ήδη ανακαλυφθεί, για να μπορέσουμε να πούμε ή να βγάλουμε οδηγίες, να βγάλουμε οδηγούς, να τους δοκιμάσουμε στους φοιτητές μας και να πούμε ότι μπορούμε να παράγουμε προσβάσιμους μορφότυπους, δηλαδή προσβάσιμες εκδόσεις του εκπαιδευτικού μας υλικού. Εκτός λοιπόν από τα βιβλία, θα κάνουμε σήμερα την παρουσίαση, θα την κάνει η Ελβίρα Ιμπογιατζή, που εργάζεται στο Πάντιο Πανεπιστήμιο για αρκετά χρόνια, αν και είναι εκεί στο υπόγειο και δεν είναι τόσο γνωστή. Εργάστηκε αρχικά με σύμβαση εργασίας με έναν διαγωνισμό του ΑΣΕΠ, μετά με σύμβαση στην ψηφιακή βιβλιοθήκη Πάνδημος για άλλα 2 χρόνια και τα τελευταία 3 χρόνια έχει αναλάβει μαζί με άλλους συναδέλφους το γραφείο της προσβασιμότητας της βιβλιοθήκης, δηλαδή την εξυπηρέτηση των φοιτητών μας στο να έχουν τη δυνατότητα τα βιβλία τους ή τις ανάγκες τους να τις μετατρέψουν σε προσβάσιμες για να μπορούν να διαβάσουν και να τους εκπαιδεύσει φυσικά στα λογισμικά προσβασιμότητας. Δίνω λοιπόν το λόγο στην Ελβίρα και ωραία. Μ' ακούτε? Θα τις δούμε όλοι μαζί μετά. Ωραία. Λοιπόν, καλημέρα και από μένα. Θα ήθελα και εγώ με τη σειρά μου να σας καλωσορίσω. Ευχαριστούμε πολύ για τη συμμετοχή. Το σημερινό σεμινάριο, όπως είπαμε, έχει θέμα την προσβασιμότητα των αρχείων PowerPoint. Ευχαριστούμε πολύ την Τίνα για την σύντομη και ουσιαστική εισαγωγή. Ένα μικρό σχόλιο θα ήθελα να κάνω σχετικά με την έννοια της προσβασιμότητας, ότι γενικά ο όρος αυτός έχει αρχίσει... Δεν ακούγομαι? Μ' ακούτε? Ακούγομαι. Ωραία. Εντάξει. Η έννοια της προσβασιμότητας λέω ότι είναι ένας όρος ο οποίος έχει αρχίσει να ακούγεται γενικά ιδιαίτερα πολύ, δηλαδή ότι ασχολούνται πάρα πολλοί οργανισμοί, τα πανεπιστήμια, φορείς, ακόμα και μη κερδοσκοπικοί οργανισμοί. Περιλαμβάνει αρκετά
αρκετά πρότυπα, αρχές, οδηγίες, είναι πολύ ευρύς δηλαδή. Με αφορμή μάλλον αυτή την παρουσίαση θα ήθελα σήμερα έτσι να ενισχύσω λίγο τη συμμετοχή όλων μας στην έννοια της προσβασιμότητας, αν και αν κάποιος δεν ασχολείται ίσως του φαίνεται πάρα πολύ δύσκολο να συμμετέχει σε κάτι τέτοιο. Παρ' όλα αυτά μπορούμε ο καθένας ανάλογα με το ρόλο του να συμμετέχει σε ένα κομμάτι προσβασιμότητας και να συμβάλλει σε αυτό, ειδικά στο Πανεπιστήμιο σήμερα, απευθυνόμενοι σήμερα και στα μέλη ΔΕΠ. Θεωρούμε ότι είναι κάποια βήματα που μπορεί κάποιος να κάνει πάρα πολύ απλά για να συμπεριλάβει όλους τους φοιτητές, καθώς το κοινό είναι ευρύ πλέον, δηλαδή δεν έχουν όλη τη δυνατότητα να διαβάσουν εύκολα ένα βιβλίο ή να δουν ακόμα και μια παρουσίαση. Επομένως, σήμερα λοιπόν θα δούμε πώς μπορεί κάποιος να φτιάξει με εύκολο τρόπο και με βασικές αρχές ένα αρχείο προσβάσιμο PowerPoint, έτσι, ώστε είτε παρακολουθήσει μια παρουσίαση, ένα μάθημα, αυτός ο οποίος έχει μερική απώλεια όρασης, είτε έχει κάποια μαθησιακή δυσκολία, να το παρακολουθήσει με μεγαλύτερη ευκολία, και ακόμα καλύτερα να πάρει το αρχείο, αν ανέβει στο e-class, και να το κατεβάσει στον υπολογιστή του, ώστε να μπορεί να το ακούσει με ένα πρόγραμμα ανάγνωσης οθόνης, όπως εμείς αντίστοιχα, όπως οι υπόλοιποι θα διαβάσουν αντίστοιχα το PowerPoint. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε για να είναι σύντομο το σεμινάριο και να μην κουράσουμε. Λοιπόν, θα κάνω κοινή χρήση της οθόνης μου να δούμε πρώτα μια παρουσίαση των βασικών αρχών προσβασιμότητας των αρχείων PowerPoint και έπειτα θα κάνουμε πρακτικά κάποια βήματα για να δούμε αυτά που έχουμε πει, ούτως ώστε να σας φανεί αρκετά εύκολο να τα ακολουθήσετε. Ωραία. Βλέπουμε όλη την παρουσίαση. Ωραία. Λοιπόν, ποια είναι η σημασία των αρχείων προσβασιμότητας? Έτσι, κάποια γενικά πράγματα είναι ότι θέλουμε να δημιουργήσουμε κατανοητό περιεχόμενο για το σύνολο του κοινού, ώστε να συμμετέχει ενεργά, να υποστηρίξουμε την εκπαίδευση χωρίς διακρίσεις, να προωθήσουμε την έννοια της συμπερίληψης στα ιδρύματα, ειδικά όταν μιλάμε ότι βρισκόμαστε στο Πάντιο Πανεπιστήμιο, που το αντικείμενο είναι οι κοινωνικές και ανθρωπιστικές επιστήμες. Και επίσης να διαδώσουμε και τα ζητήματα της προσβασιμότητας. Αυτό είναι το θεωρητικό πλαίσιο. Πρακτικά τώρα θα έχω 4 παραδείγματα να σας δείξω. Το πρώτο παράδειγμα είναι μία διαφάνεια, δεν ξέρω, ίσως τη βλέπετε μικρή, αλλά έχει κάνει η χρήση των γραμμάτων εδώ, όπως φαντάζεστε, είναι λίγο δυσανάγνωστη. Δηλαδή έχουμε χρησιμοποιήσει μια γραμματοσυρά που έχει πολύ στενά περιθώρια μεταξύ των γραμμάτων. Επομένως, ακόμα και για να βλέποντα, είναι δύσκολο να διαβαστεί. Το δεύτερο παράδειγμα είναι περίπου ο τρόπος που ένα άτομο που έχει δυσλεξία μπορεί να βλέπει τα γράμματα να χοροπηδάνε, έτσι. Στο τρίτο παράδειγμα βλέπουμε ένα παράδειγμα ενός ατόμου με αχρωματοψία. Γενικά το ανθρώπινο μάτι έχει φωτοϋποδοχής, ο καθένας από τους οποίους είναι υπεύθυνος για να ανιχνεύει διαφορετικά μήκη κύματος. Η αχρωματοψία, αν κάποιος από αυτούς τους τύπους λείπει ή λειτουργεί εσφαλμένα, δημιουργεί ένα τύπο αχρωματοψίας. Υπάρχουν διάφοροι τύποι. Ο πιο συνηθισμένος, ας πούμε, είναι η ερυθροπράσινη χρωματοψία. Επομένως, βλέπουμε αριστερά τα χρώματα όπως τα βλέπει κάποιος που δεν έχει πρόβλημα χρωματοψίας και δεξιά κάποιος που έχει αχρωματοψία. Και το τέταρτο παράδειγμα είναι μια παρουσία, πάλι μια διαφάνεια PowerPoint, η οποία έχουμε χρησιμοποιήσει υπογραμμισμένα γράμματα, ένα τίτλο ο οποίος έχει highlight, έχει χρησιμοποιήσει μια γραμματοσυρά που έχει φωτοσκίαση, και η αντίθεση μεταξύ της υπογράμμισης και το χρώμα της γραμματοσυράς είναι επίσης δυσανάγνωστη. Πάμε να συνοψίσουμε ποια είναι αυτά τα βασικά στοιχεία που πρέπει να διαθέτει ένα PowerPoint τώρα. Λοιπόν, αρχικά πρέπει να χρησιμοποιήσουμε πρότυπα και θέματα που διαθέτει το PowerPoint. Υπάρχουν έτοιμα πρότυπα δηλαδή, δεν χρειάζεται δηλαδή εμείς να φτιάξουμε τις δικές μας διαφάνειες από την αρχή. Και είναι και απαραίτητο αυτό, γιατί υπάρχουν κάποια στοιχεία προσβασιμότητας τα οποία είναι ενσωματωμένα.
Βασικός κανόνας ότι πρέπει να έχουμε απλή και κατανοητή δομή στο περιεχόμενο, όπως επίσης και στις μεταβάσεις των διαφανειών. Θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε σωστά χρώματα, δηλαδή σωστή αντίθεση χρωμάτων μεταξύ του υπόβαθρου, δηλαδή του background και των χρωμάτων. Όπως για παράδειγμα τώρα το άσπρο-μαύρο είναι πολύ κλασική αντίθεση και σίγουρο ότι κάποιος μπορεί να αντιληφθεί εύκολα τα χρώματα. Θα πρέπει να έχουμε ξεχωριστό τίτλο σε κάθε διαφάνεια. Θα τα δούμε αυτά αναλυτικά ένα-ένα, έτσι. Γραμματοσειρές που πρέπει να είναι sans serif. Πρέπει να χρησιμοποιούμε πάντα εναλλακτικό κείμενο σε όλα τα είδη γραφικών, είτε είναι φωτογραφία, είτε είναι γράφημα, είτε είναι πίνακας, και πρέπει να έχουμε και υπότιτλους στα βίντεο, έτσι, για τους σκοφούς. Όταν χρησιμοποιούμε πίνακες, να έχουν απλή δομή. Το 8 είναι το έλεγχο σειράς ανάγνωση αντικειμένων. Θα δούμε τι είναι αυτό. Υπερσύνδεσμοι, όταν χρησιμοποιούμε ένα υπερσύνδεσμο, να χρησιμοποιήσουμε ένα περιγραφικό κείμενο για να το γράψουμε. Και τέλος, όταν φτιάχνουμε λίστες, να χρησιμοποιούμε τα εργαλεία του PowerPoint. Κάπως λίγο πιο αναλυτικά, αυτά θα τα δούμε και πρακτικά πώς μπορούμε να τα κάνουμε, τα βήματα. Είπαμε τα πρότυπα, επειδή είναι στη δημιουργία μιας νέας διαφάνειας, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τα έτοιμα πρότυπα με παραλλαγές και στα θέματα και στα χρώματα μπορούμε να έχουμε. Αναφορικά τώρα με τα χρώματα, το παράδειγμα εδώ που έχω δώσει είναι από το χάρτη της Νέας Υόρκης, το χάρτη του μετρό. Η χρήση, για παράδειγμα, των χρωμάτων, εκτός από την αντίθεση που πρέπει να υπάρχει ανάμεσα στο background και τα γράμματα, δεν θα πρέπει να χρησιμοποιούμε τα χρώματα για να εξάγουμε μία πληροφορία. Δηλαδή, αν αφαιρέσουμε το χρώμα από το χάρτη, αντιλαμβάνεστε ότι δεν θα καταλάβουμε τις πληροφορίες που θέλουμε να πάρουμε. Θα δούμε και ένα εργαλείο που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε που λέγεται Web Aim Contrast Checker, αν κάποιος ενδιαφέρεται λίγο να το δει πιο θερμά το ζήτημα, να δούμε πώς μπορούμε να ελέγξουμε αν αυτή η αντίθεση των χρωμάτων που χρησιμοποιούμε είναι σωστή. Οι διαφάνειες πρέπει να έχουν ένα τίτλο ξεχωριστό. Όπως εγώ έχω χρησιμοποιήσει τώρα ένα τίτλο ο οποίος επαναλαμβάνεται, θα πρέπει να έχει και αύξουσα ρύθμιση, γιατί κάποιος θα θέλει να περάσει τις διαφάνειες χρησιμοποιώντας τον τίτλο της διαφάνειας. Επομένως, πρέπει σίγουρα να ξέρει πού βρίσκεται. Ωραία, αναφορικά με τις γραμματοσειρές, οι γραμματοσειρές πρέπει να είναι sans serif. Οι sans serif γραμματοσειρές δεν έχουν ακρέμονες, όπως για παράδειγμα η Times New Roman, η οποία δεν συνίσταται να τη χρησιμοποιούμε. Παραδείγματα τέτοιων γραμματοσειρών είναι η Arial, είναι η Calibri, τα Homa, δηλαδή είναι πιο στρογγυλεμένα τα γράμματα, έχουν πιο σωστές αποστάσεις και είναι πιο ευδιάκριτες. Σίγουρα το μέγεθος των γραμμάτων είναι πολύ βασικός κανόνας, δηλαδή σίγουρα έχετε τύχει να παρακολουθήσετε μια παρουσίαση που δεν βλέπετε πολύ καλά λόγω της χρήσης μικρού μεγέθους γραμματοσειράς. Δεν χρησιμοποιούμε πλάγια γράμματα και υπογραμμίσεις. Αποφεύγουμε γράμματα της γραμματοσειρές, ειδικά τους τίτλους με φωτοσκιάσεις. Ωραία. Τώρα, οι λίστες μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τις λίστες που έχει το PowerPoint, οι οποίες είναι είτε αριθμητικές, είτε bullets, είτε αλφαβητικές λίστες, για να είναι κατανοητό ο τρόπος με τον οποίο μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε δηλαδή τα bullets. Επίσης, να ορίσουμε παραγράφους μέσα από το PowerPoint, μη χρησιμοποιώντας συνεχώς Enter, γιατί η πλοήγηση που γίνεται από τα άτομα με την παναπηρία γίνεται με το πληκτρολόγιο. Επομένως, δεν διευκολύνουμε αν έχουμε χρήση πολλών κενών. Το εναλλακτικό κείμενο, ίσως το έχετε ακούσει, χρησιμοποιείται και στα social media πια. Είναι ένα κείμενο το οποίο βάζουμε κρυμμένο θεωρητικά πίσω από μια εικόνα για να την περιγράψουμε, καθότι μια εικόνα δεν μπορεί να διαβαστεί. Έτσι, κάποιος δεν μπορεί να τη δει. Επομένως, πρέπει να έχουμε την πληροφορία κρυμμένη για να ακουστεί από την ανάγνωση ενός προγράμματος οθόνης. Θα δούμε πώς βάζουμε και εναλλακτικό κείμενο. Εδώ είναι το πλαίσιο που θα γράψουμε ένα περιγραφικό κείμενο σύντομο για να περιγράψουμε αυτό που θέλουμε να εξάγει ο άλλος σαν πληροφορία.
Τώρα οι πίνακες, πάλι φτιάχνουμε ένα πίνακα μέσα από το PowerPoint. Υπάρχουν δύο τρόποι, είτε σχεδιάζοντάς τον, είτε εισάγοντας τα κελιά και τις γραμμές. Ωραία. Ένας πίνακας πρέπει να έχει απλή δομή, να μην έχει δηλαδή συγχωνευμένα ή διαιρεμένα κελιά, όπως βλέπετε στο παράδειγμα αυτό. Επειδή πλοηγούμαστε, όπως είπαμε, με το πληκτρολόγιο, η ανάγνωση ενός πίνακα γίνεται από αριστερά προς τα δεξιά και από πάνω προς τα κάτω. Αν κάποιος δηλαδή είναι στο tab ηλικιακές ομάδες και μετά περάσει στην επόμενη γραμμή, δεν είναι πολύ κατανοητό ότι το 15-17, το 18-24 και το 25-29, σαν παράδειγμα υπάρχει εδώ, αφορά τις ηλικιακές ομάδες. Επομένως, γενικά ο κανόνας είναι ότι κάθε γραμμή, κάθε κελί πρέπει να αντιστοιχεί σε μία γραμμή. Τώρα οι πίνακες, ένας απλός πίνακας για παράδειγμα, πρέπει να έχουν γραμμή κεφαλίδας, δηλαδή συνήθως είναι η πρώτη σειρά, η οποία ορίζει τα επόμενα κελιά, τις επόμενες σειρές. Συνίσταται δηλαδή να τικάρουμε τη γραμμή κεφαλίδας. Ωραία. Υπερσύνδεσμοι, όπως είπαμε. Θα πάμε δηλαδή να γράψουμε ένα τίτλο, θα ανοίξουμε το πλαίσιο που μπορούμε να συμπληρώσουμε εδώ ένα περιγραφικό τίτλο, αντί να φαίνεται για παράδειγμα ένα πάρα πολύ μεγάλο URL. Και θα αποφύγουμε να γράψουμε σε αυτό το περιγραφικό τίτλο ότι πατήστε εδώ ή περισσότερες πληροφορίες εδώ, γιατί δεν δίνουμε την πληροφορία στον άλλον τι είναι αυτό το εδώ που θέλουμε να πατήσουμε και ποιο είναι δηλαδή το link στο οποίο θα τον οδηγήσει. Να συμπληρώσω ότι ένα πρόγραμμα ανάγνωσης μπορεί να διαβαστεί, είτε κάποιος μπορεί να θέλει να διαβάσει μόνο τους προσυνδέσμους, για παράδειγμα. Επομένως, βοηθάει πολύ αυτό. Τώρα, η σειρά ανάγνωση αντικειμένων. Αυτό ίσως δεν είναι πολύ γνωστό. Τι σημαίνει ότι κάθε μία διαφάνεια έχει διάφορα αντικείμενα. Έχει δηλαδή τον τίτλο, έχει το περιεχόμενο και μπορεί να έχει και κάποια γραφικά. Εμείς πρέπει να ελέγξουμε τον τρόπο με τον οποίο διαβάζεται μία διαφάνεια. Δηλαδή ότι πρώτα θα διαβαστεί ο τίτλος, μετά θα διαβαστεί το περιεχόμενο, μετά θα διαβαστεί ένα γραφικό. Αυτό πρέπει να γίνει έλεγχος πάνω σε αυτό. Θα δούμε και αυτό πώς γίνεται. Και στο τέλος, αν κάποιος έχει το PowerPoint 365, που νομίζω εδώ στο Ίδρυμα έχουμε αυτή την έκδοση, υπάρχει και το tab αναθεώρηση, που μέσα από εκεί θα βρούμε τον έλεγχο προσβασιμότητας. Δηλαδή, αφού έχουμε φτιάξει το PowerPoint, μπορούμε να κάνουμε έναν έλεγχο για τα στοιχεία προσβασιμότητας, αν όντως έχουμε κάνει τα σωστά βήματα. Όπου εκεί θα μας δώσει κάποιες οδηγίες, θα μας πει τα σφάλματα, θα μας τα αναφέρει, αλλά και τον τρόπο που μπορούμε να τα λύσουμε. Νομίζω ότι κλείνοντας την παρουσίαση σήμερα υπάρχει πρόσβαση στην παρουσίαση, επομένως μπορείτε να έχετε διαθέσιμη και τη βιβλιογραφία. Και ήθελα να πω επίσης ότι η Microsoft έχει πλέον πάρα πολλά βοηθήματα online, στα οποία μπορεί να μπει κανείς και να ακούσει ολιγόλεπτα βίντεο και είναι ιδιαίτερα έτσι βοηθητικά. Λοιπόν, κλείνουμε λοιπόν την παρουσίαση και πάμε να δούμε το πρακτικό κομμάτι. Ένα λεπτό. Ωραία. Λοιπόν, ανοίγοντας τώρα ένα PowerPoint, μπορούμε να κάνουμε ερωτήσεις αφού κάνουμε αυτό το πρακτικό, γιατί εντάξει, η παρουσίαση είναι λίγο πιο δύσκολο, έτσι. Νομίζω μπορούμε δηλαδή να συζητήσουμε απορίες πάνω όταν τελειώσουμε το πρακτικό κομμάτι και μπορείτε να με διακόψετε αν θέλετε. Λοιπόν, ξεκινώντας να φτιάξουμε μία παρουσίαση, μπορούμε λοιπόν από εδώ, από το νέο, να μπούμε καταρχήν εδώ και να γράψουμε προσβάσιμο. Από εδώ αναζητά πολλά πρότυπα το PowerPoint. Έχει δηλαδή τη δυνατότητα να μας βρει αρκετά πρότυπα με βάση το θέμα που θέλουμε να φτιάξουμε και να χρησιμοποιήσουμε ένα έτοιμο. Αν ας πούμε εγώ διαλέξω για παράδειγμα αυτό, το οποίο αναφέρει ότι είναι μια κλασική παρουσίαση για εκπαιδευτικά ιδρύματα. Στο τέλος λέει λοιπόν ότι αυτό είναι ένα προσβάσιμο πρότυπο. Αν το ανοίξω, θα μου έχει εδώ έτοιμες πολλές διαφάνειες με περιεχόμενο, με σημεία που μπορώ να βάλω τίτλο, να φτιάξω ένα διάγραμμα κτλ. Και να το χρησιμοποιήσω εννοείται αναδιατάσσοντας διαφάνειες, σβήνοντας, προσθέτοντας κτλ. Αυτό είναι μία επιλογή που μπορούμε να κάνουμε.
το κλείνουμε. Σε περίπτωση λοιπόν που θέλουμε να φτιάξουμε μια δική μας διαφάνεια, θα πάμε να κάνουμε μια κενή παρουσίαση. Από εδώ όμως, φτιάχνοντας μια νέα διαφάνεια, θα μπορούμε να διαλέξουμε ένα από αυτά τα θέματα, τα οποία είναι αρκετά. Αν, ας πούμε, εγώ διαλέξω π.χ. αυτό, από εδώ, από την εισαγωγή, ο στόχος είναι να χρησιμοποιήσουμε εδώ το template που μας δίνεται. Δηλαδή, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε ένα τίτλο που θα έχει και περιεχόμενο. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε 2 διπλά κείμενα και να τα έχουμε δηλαδή σαν βάση για να φτιάξουμε μία δική μας παρουσίαση. Μπορούμε να αλλάξουμε και χρώματα, μπορούμε να αλλάξουμε αρκετά πράγματα, αλλά σίγουρα αυτό που μας ενδιαφέρει είναι ότι υπάρχουν έτοιμα τα πλαίσια και τα σημεία από όπου μπορούμε να εισάγουμε κείμενο, εικόνα, διάγραμμα, πίνακα, έτσι, κτλ. Ωραία. Πάμε να δούμε αυτό που έχω φτιάξει εγώ σαν τεστ και να δούμε αυτά τα χαρακτηριστικά που σας ανέφερα τώρα. Δηλαδή, αν θελήσει κάποιος να κάνει μία λίστα, όπως εγώ, εδώ, θα πάμε εδώ και θα επιλέξουμε τα bullets τα οποία μας δίνεται. Ή από εδώ θα χρησιμοποιήσουμε την αρρύθμιση που υπάρχει. Αν θέλουμε να ορίσουμε, όπως είπαμε, τα διαστήματα μεταξύ των παραγράφων, θα τα υιοθετήσουμε εδώ. Επομένως, είναι ένα template το οποίο δεν ξεφεύγει λίγο από... είναι κάπως οριοθετημένο, θα έλεγα. Τώρα, σχετικά με τους τίτλους, όπως σας είπα, μπορούμε να χρησιμοποιούμε πάντα τίτλους και γραμματοσυρές με 18 για το περιεχόμενο και με μεγαλύτερο για τον τίτλο, μέγεθος. Αν θέλουμε να επαναλάβουμε τον τίτλο, θα χρησιμοποιήσουμε αύξουσα αρρύθμιση, όπως εδώ, όπως είπαμε. Αν θέλουμε να βάλουμε εικόνα, κείμενο, θα πάμε εδώ, είτε βάζοντας εικόνα από αρχείο, είτε από εδώ, που θα μου τραβήξει μια εικόνα από τον υπολογιστή μου, όπως αυτή εδώ που έχω βάλει. Και για να δούμε τώρα το εναλλακτικό κείμενο, θα πάμε δεξί κλικ, θα ανοίξουμε την προβολή εναλλακτικού κειμένου και θα προσθέσουμε εδώ την περιγραφή. Ωραία. Εδώ λοιπόν έχω γράψει εγώ λογότυπο Αμελή, μια σύντομη περιγραφή, γιατί είναι λογότυπο, δεν έχω πολλά πράγματα να γράψω. Αυτό εδώ κλείνει και όταν θα το ακούσουμε, θα κάνουμε μια προσπάθεια να ανοίξουμε ένα πρόγραμμα ανάγνωσης, να δούμε πώς ακούγεται κάτι τέτοιο. Με τον ίδιο τρόπο μπορούμε να βάλουμε ένα γράφημα. Από εδώ υπάρχουν πάρα πολλές δυνατότητες να φτιάξουμε ένα γράφημα με πίτα, στήλη, γραμμή, ό,τι θέλουμε, να βάλουμε και τα δεδομένα μας. Φτιάχνοντας λοιπόν εδώ το γράφημα, πάλι θα επιλέξουμε να ανοίξουμε την προβολή εναλλακτικού κειμένου και να προσθέσουμε πάλι την περιγραφή αυτού του γραφήματος. Χωρίς αυτό κάποιος δεν μπορεί να το διαβάσει. Δεν έχει την οπτική πληροφορία δηλαδή. Άρα εδώ έχω γράψει διάγραμμα πίτας για τις αναπηρίες και έχω αναφέρει και τα ποσοστά τα οποία αναφέρονται στην πίτα. Λοιπόν, ένα παράδειγμα τώρα αντίστοιχα πίνακα. Από εδώ μπορούμε να... Συγγνώμη. Ωραία, βάλαμε εδώ. Ο πίνακας τώρα. Ή θα πάμε από την εισαγωγή και θα βάλουμε ένα πίνακα τον οποίο μπορούμε να τον σχεδιάσουμε με αυτόν τον τρόπο. Έτσι. Είτε από εδώ, εισαγωγή πίνακα που θα μου δώσει τη δυνατότητα να βάλω στήλες και γραμμές. Λοιπόν, έχουμε φτιάξει ένα πίνακα απλό, όπου κάθε ένα κελί αντιστοιχεί σε μία σειρά. Δεν είναι δηλαδή τα κελιά ούτε συγχωνευμένα ούτε διαιρεμένα. Με το που πατήσω τον πίνακα ενεργοποιούνται και αυτά τα 2 tab εδώ, όπου εδώ θα τικάρουμε, όπως είπαμε, τη γραμμή κεφαλίδας, για να ορίσουμε ότι αυτή η πρώτη γραμμή περιγράφει τα δεδομένα του πίνακα. Βλέπετε ότι έχει δώσει και μία αλλαγή στο χρώμα, ώστε να είναι πιο ευδιάκριτο. Είναι τόσο απλό με τον πίνακα, δεν χρειάζεται να κάνουμε κάτι άλλο. Ωραία. Συνεχίζουμε τώρα με αυτό το command που λέγεται έλεγχος διάταξης αντικειμένων. Εδώ έχουμε ένα τίτλο και έχουμε και 2 πλαίσια. Ο καθένα έχει ένα τίτλο. Θα πρέπει να ελέγξουμε ότι αυτό θα διαβαστεί οπτικά όπως
θα το διάβαζε κάποιος, δηλαδή θέλουμε να διαβάσουμε έλεγχος διάταξη αντικειμένων, πλαίσιο α και τις 5 εδώ, τη λίστα με τα 5 στοιχεία, έπειτα να διαβάσει πλαίσιο β και τη λίστα πάλι με τα άλλα 5 στοιχεία. Για να το κάνουμε αυτό, θα πάμε εδώ στην αναθεώρηση, που είναι και ο έλεγχος που θα δούμε αργότερα, και θα μπούμε εδώ που λέει παράθυρο διάταξης ανάγνωσης. Λοιπόν, εδώ μας δίνει τη σειρά που έχει βάλει το PowerPoint αυτόματα και το κάθε ένα ουσιαστικά αφορά τα αντικείμενα που περιλαμβάνεται σε αυτή τη διαφάνεια. Δηλαδή έχουμε τον τίτλο, έχουμε το πλαίσιο, το δεύτερο πλαίσιο, το περιεχόμενο και το δεύτερο περιεχόμενο. Δηλαδή θα διαβάσει με αυτή τη σειρά. Πρώτα τον τίτλο, μετά το πλαίσιο α, πλαίσιο β. Επομένως εδώ εγώ θα πρέπει να το αλλάξω αυτό και να πάρω το περιεχόμενο του πλαισίου του πρώτου και να το μετακινήσω στην τρίτη θέση, τόσο ώστε να διαβάσει πρώτα το πλαίσιο α και το περιεχόμενο, μετά το πλαίσιο β και το περιεχόμενό του. Μ' ακούτε σωστά? Λοιπόν, ίσως τρέχω λίγο. Ωραία, να δούμε λοιπόν και τις ιστοσελίδες, πώς μπορούμε να βάλουμε μια ιστοσελίδα. Γράφοντας λοιπόν, υπάρχουν 2-3 εναλλακτικές, έτσι. Αυτό που δεν θέλουμε να συμβεί είναι να έχουμε ένα τεράστιο URL, γιατί είναι και δυσδιάκριτο και πρέπει το πρόγραμμα ανάγνωσης να διαβάσει όλες αυτές τις γραμμές. Επομένως, εμείς θα κάνουμε εδώ δεξί κλικ, θα μπούμε στη σύνδεση. Και εδώ έχουμε τα εξής στοιχεία. Εδώ θα βάλουμε το κείμενο που θέλουμε να εμφανίζεται όταν θα έχουμε ένα URL. Και από εδώ θα βάλουμε το link. Άρα έχουμε το κείμενο που θέλουμε να εμφανίζεται και το link στο οποίο θα πρέπει να παραπέμπει. Επομένως, αν πω εγώ OK εδώ, έχω ένα URL που θα γράφει ιστοσελίδα με link και θα με παραπέμπει στην ιστοσελίδα. Δεν χρειάζεται δηλαδή κάποιος να διαβάσει το URL. Θα διαβάσει το περιγραφικό κείμενο το οποίο έχω γράψει. Ωραία. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα στη συνέχεια λίγο το θέμα με τα χρώματα που είπα. Υπάρχει ένα εδώ ωραίο εργαλείο στο PowerPoint που μπορεί να ελέγξει τη διαφάνειά μας και να την κάνει ασπρόμαυρη, με στόχο εμείς να διατρέξουμε όλες τις διαφάνειες και να δούμε εάν οι πληροφορίες που παρέχουμε δεν δημιουργούν πρόβλημα σε σχέση με το χρώμα. Δηλαδή, ότι δεν υπάρχει εμπόδιο σε σχέση με τη χρωματική μας επιλογή. Αυτός είναι λοιπόν ένας πρώτος έλεγχος που μπορούμε να κάνουμε. Και μετά θα δούμε λίγο σύντομα, να σας δείξω λιγάκι αυτό το εργαλείο που σας είπα. Ένα λεπτάκι, γιατί εδώ είναι και η διακοπή οθόνης και δεν με αφήνει να πατήσω το... Λίγο, μάλλον, δυσκολεύομαι να μετακινήσω λίγο το... Συγγνώμη. Ίσως να μπω και να ξαναβγώ. Όχι. Συγγνώμη, να βγω λιγάκι και να ξαναμπω για να πατήσω λίγο την ιστοσελίδα, γιατί δεν με αφήνει να σας... Okay. Ωραία, τη βλέπουμε όλοι. Ναι, αν θέλετε κλείστε λίγο τα ηχεία, ναι, γιατί ακούω κάτι να μικροφωνίζει. Λοιπόν, αυτό είναι ένα site της WebAIM, η οποία ασχολείται γενικά με την προσβασιμότητα στα πολυμέσα, στα site και γενικά έχει αρκετές προφορίες μέσα και μας παρέχει και αυτόν τον checker που μπορούμε να ελέγξουμε τα χρώματα που βάζουμε μέσα σε μία διαφάνεια. Δηλαδή, εδώ έχει δυνατότητα να βάλουμε το χρώμα της γραμματοσυράς μας και εδώ το χρώμα του background, τόσο ώστε να μας βγάλει μία αναλογία και να μας πει αν είναι pass, όπως λέει εδώ, το κείμενο, το normal text δηλαδή, το κείμενο του περιεχομένου ή αντίστοιχα το large text που είναι οι επικεφαλίδες ή ακόμα και τα γραφικά.
Υπάρχουν δύο πρότυπα, είναι το AA και το 3A. Εμείς στοχεύουμε στο 2A, ακόμα καλύτερα δηλαδή είναι λίγο πιο απαιτητικό το 3A, αλλά γενικά θέλουμε εδώ αυτά τα... θέλουμε δηλαδή τα πρότυπα να είναι pass, να μπορούμε να πούμε ότι εντάξει το χρώμα που έχω χρησιμοποιήσει και η αντίθεση είναι εντάξει και μπορούμε να είμαστε σίγουροι ότι είναι εύκολα δηλαδή αναγνώσιμη. Λοιπόν, πώς θα το κάνουμε αυτό? Για παράδειγμα, εδώ έχω ένα πλαίσιο το οποίο είναι κεραμιδί. Θα μπω εδώ στη μορφοποίηση και θα πάω να ανοίξω εδώ το χρώμα. Υπάρχουν διάφοροι τρόποι, ή θα πάρουμε το σταγονόμετρο, θα σημειώσουμε εδώ το RGB που μας λέει, το οποίο είναι 189, λέει 88-44 και αντίστοιχα το άσπρο, να το πετύχω, είναι 255 είναι το λευκό. Άρα θέλουμε εμείς να ελέγξουμε εάν αυτό το φόντο που έχω χρησιμοποιήσει σε σχέση με τα γράμματα, αν είναι ευκρινές. Επομένως, θα πάμε πάλι εδώ. Θα πάω να πληκτρολογήσω εδώ, στο background εδώ, τους τρεις κωδικούς που πήρα από το σταγονόμετρο. Δηλαδή θα βάλουμε το 189, το 88 και το 44, ναι, είναι αυτό το χρώμα. Και εδώ αντίστοιχα θα βάλουμε το 255 που είναι το λευκό. Το αποτέλεσμα που έχουμε τώρα είναι ότι είναι στο normal text είναι pass, εδώ είναι fail, ίσως το θεωρεί λίγο ότι θα έπρεπε να είναι ακόμα λίγο πιο σκούρο το background. Σε αν μεγάλο κείμενο, αν το χρησιμοποιούσαμε δηλαδή σε τίτλο, θα ήταν pass και αντίστοιχα στα γραφικά θα ήταν OK. Εάν θέλουμε τώρα να φτιάξουμε και το τρίτο πρότυπο AA και να είναι pass, θα μπορούσαμε εδώ να πειράξουμε λίγο να πειράξουμε λίγο το χρώμα, να το κάνουμε δηλαδή λίγο πιο σκούρο, τόσο ώστε η αντίθεση να είναι pass και στα τρία, έτσι. Μετά θα αντιγράψουμε τον κωδικό και θα διορθώσουμε αντίστοιχα το PowerPoint. Εντάξει, είναι μια διαδικασία η οποία είναι επιπλέον για κάποιον που ασχολείται πάρα πολύ, αλήθεια είναι. Αυτό που θέλουμε σίγουρα να έχουμε στο μυαλό μας είναι ότι θέλουμε να έχουμε έντονη αντίθεση χρωμάτων μεταξύ του background και του χρώματος της γραμματοσυράς, έτσι, για να μην σας τρομάξω. Ωραία. Το τελευταίο πράγμα, όπως είπαμε, που κάνουμε είναι ο έλεγχος προσβασιμότητας που βρίσκεται εδώ. Είναι τέλειο το τεστ μου. Δεν βρέθηκαν, λέει, θέματα προσβασιμότητας. Τα άτομα με ειδικές ανάγκες θα έχουν δυσκολία στην ανάγνωση αυτής της παρουσίασης. Ίσως θα μπορούσαμε να δούμε και μία δυσκολία. Ας πούμε, αν για παράδειγμα εδώ αφαιρέσω, για να δείτε το παράδειγμα, το εναλλακτικό κείμενο και κάνω πάλι έλεγχο προσβασιμότητας, θα μου βγάλει φυσικά το σφάλμα ότι λείπει η περιγραφή του αντικειμένου και αυτό είναι το εναλλακτικό κείμενο που λείπει από το συγκεκριμένο γραφικό. Νομίζω αναφέραμε όλα τα στοιχεία προσβασιμότητα σύντομα, με απλά βήματα, πώς μπορούμε να έχουμε 5 βασικά πράγματα που να βγαίνει ένα PowerPoint προσβάσιμο και με τον έλεγχο της Microsoft. Αυτό το οποίο επίσης θα ήθελα να πω είναι ότι μία παρουσίαση μπορεί εύκολα να εξαχθεί και σε ένα PDF, δηλαδή θα μπορεί κάποιος να χρησιμοποιήσει την παρουσίασή μας και να το εξάγουμε, να το μοιράσουμε δηλαδή σε άλλους σε μορφή PDF. Επομένως, αν πάμε στην εξαγωγή, μπορούμε να φτιάξουμε ένα PDF προσβάσιμο, επιλέγοντας εδώ βέβαια τις ετικέτες δομής για άτομα με ειδικές ανάγκες. Αυτή είναι μια επιλογή που πρέπει να έχουμε. Επομένως, από εδώ, εγώ το έχω ήδη φτιάξει για να σου το ανοίξω. Και θα έχει ακριβώς τη μορφή ενός PowerPoint, έτσι, ακριβώς το ίδιο. Το οποίο και αυτό είναι αναγνώσιμο. Είναι μια εναλλακτική, η οποία ήθελα να σας δείξω. Λοιπόν, τώρα θα βγω από την οθόνη, τη διακοπή κοινοποίηση, για να σας ανοίξω και ίσως ένα πρόγραμμα ανάγνωσης που χρησιμοποιούν οι χρήστες με προβλήματα όρασης, που είναι το NVDA, για να δούμε πώς ακούγεται κάτι τέτοιο. Ελπίζω να
πετύχει. Ένα λεπτό. Περιοχή. PowerPoint. Η προσβασιμότητα στα αρχεία. Accessible PowerPoint. Από την αρχή. Προβολή παρουσίασης διαφάνεια 1. Ακούτε Η προσβασιμότητα στα αρχεία παρουσιάσεων. PowerPoint βασικές οδηγίες και τεχνικές. Ωραία. Η προσβασιμότητα στα αρχεία παρουσιάσεων. PowerPoint βασικές οδηγίες και τεχνικές. Γραφείο προσβασιμότητας AEM βιβλιοθήκη και κέντρο πληροφόρησης Ελβίρα Μπογιατζή. Επιστημονικό συνεργείο. Προβολή παρουσίασης διαφάνεια 2. Εδώ αναγνώστης διαβάζει δημιουργία κάθε προσβάσιμων αρχείων παρουσιάσεων για άτομα με προβολή παρουσίασης διαφάνεια 4. Παραδείγματα. Παράδειγμα 1 picture εικόνα διαφάνειας με λάθος γραμματοσυράς. Παράδειγμα 2 θέση περιεχομένου εικόνα με γράμματα διαστρεβλωμένα. Παράδειγμα 3 picture εικόνα με 2 αντικριστές σειρές χρωμάτων. Η δεύτερη αντικατοπτρίζει τις χρωματικές διαφοροποιήσεις για άτομα με αχρωματοψία. Παράδειγμα 4 picture εικόνα από διαφάνεια με υπογραμμισμένα και πλάγια γράμματα. Κείμενα, προβολή παρουσίασης διαφάνεια 7. Βασικές τεχνικές και βήματα, 1/14. Βασικές τεχνικές και βήματα, 1/14. Χρήση προτύπων. Παροχή ορισμένων ενσωματωμένων στοιχείων. Προσβασιμότητας. Δυνατότητα επιλογής προσβάσιμου θέματος. Δυνατότητα τροποποίησης θέματος με παραλλαγές. Επιλογή θέματος με απλό φόντο και αντίθεση χρωμάτων. Picture. Δημιουργία αρχείου παρουσίασης με τη χρήση θέματος και με παραλλαγές. Ωραία. Κάνω μια διακοπή. Μας διάβασε λοιπόν εδώ, ο αναγνώστης αυτός έχει και όνομα, λέγεται Στέφανος. Είναι η φωνή που συνήθως χρησιμοποιούν τα προγράμματα εδώ ανάγνωσης και είναι η ελληνική αντίστοιχη φωνή. Υπάρχουν και άλλες φωνές. Αυτό ο καθένας ρυθμίζει και το πόσο γρήγορα θα μιλάει ο Στέφανος, αλλά επίσης έχει και πολλές ρυθμίσεις στο πρόγραμμα για το τι ακριβώς, πώς θα διαβάζει ένα PowerPoint, τα σημεία στίξης και πολλά άλλα πράγματα. Εδώ απλά ήθελα να σας δείξω ότι διαβάζονται τα εναλλακτικά κείμενα που έχουμε γράψει. Εδώ μας διάβασε δηλαδή την εικόνα που έχουμε φτιάξει. Πρώτα διάβασε τον τίτλο, μετά διάβασε το περιεχόμενο. Αυτό είναι ο τρόπος που έχουμε ελέγξει εμείς την σειρά ανάγνωση αντικειμένων, όπως είδαμε. Δηλαδή, τι θα μας διαβάσει στην αρχή, στη μέση και στο τέλος από μία διαφάνεια. Και τα εναλλακτικά, όπως σας είπα, έτσι. Να δούμε τώρα... Προβολή παρουσίασης διαφάνεια 13. Να σας δείξω. Προβολή παρουσίασης διαφάνεια 16. Βασικές τεχνικές και βήματα. 10/14. Βασικές τεχνικές και βήματα. 10/14. Πίνακες. Καθορισμός γραμμής κεφαλίδας από την καρτέλα. Σχεδίαση των εργαλείων. Πίνακα picture. Επιλογή γραμμής κεφαλίδας. Πίνακα. Όνομα, έτος, επάγγελμα Νίκος 2000 γιατρός. Κατερίνα 2002 συμβολεογράφος. Okay. Λοιπόν, μας διάβασε λοιπόν και τον πίνακα, ο οποίος ήταν φτιαγμένος με έναν τρόπο, όπως είπαμε, μέσα από το PowerPoint, γι' αυτό είναι και αναγνώσιμος. Ωραία, βγαίνω λιγάκι από τον αναγνώστη. Έξοδος από το MV. Ωραία. Να βγούμε λίγο και από την παρουσίαση. Λοιπόν, νομίζω τα είπα επί τροχάδιν και μας έχει φτάσει ο χρόνος για πάρα πολλές ερωτήσεις. Υπάρχουν απορίες που θα θέλετε να λύσουμε πριν κλείσω το PowerPoint σχετικά με τα βήματα? Αν υπάρχουν εθελοντές εδώ στη συνάντηση σήμερα, είμαι σίγουρη ότι κάποιοι από εσάς έχετε αναγνωρίσει πάρα πολλά στοιχεία προσβασιμότητας που χρησιμοποιούμε και για τα αρχεία doc, έτσι, γιατί επιμελούμαστε κυρίως στα βιβλία, όπως ανέφερε και η κυρία Κακάλη, για να τα φτιάξουμε ως προσβάσιμα. Επομένως, η βάση είναι το doc αρχείο. Πολλά από αυτές τις αρχές, λοιπόν, μπορούμε να τις εφαρμόσουμε και σε ένα κείμενο doc, γράφοντας δηλαδή, μοιράζοντας σημειώσεις, για παράδειγμα, σε αυτή τη μορφή αρχείου.
Οι αρχές είναι γενικά οι ίδιες, αναφορικά με τις γραμματοσυρές, με τα εναλλακτικά κείμενα και τους πίνακες. Είμαι σίγουρη ότι αν κάποιος από εσάς παρακολουθεί, θα είδε ότι υπάρχουν πάρα πολλά κοινά χαρακτηριστικά για τη δημιουργία προσβάσιμων κειμένων γενικά. Αυτά εγώ είχα να σας πω σχετικά με το κομμάτι των βημάτων για ένα προσβάσιμο PowerPoint. Ίσως τα είπα λίγο σύντομα για να σας πείσω μάλλον ότι είναι μια απλή διαδικασία το πώς μπορούμε να φτιάξουμε προσβάσιμα αρχεία PowerPoint, δηλαδή δεν είναι μια διαδικασία δύσκολη. Να βγω από τη διακοπή χρήσης, γιατί ίσως θέλετε να με ρωτήσετε κάτι ως προς το πρακτικό κομμάτι περισσότερο. Υπάρχει κάποια άλλη απορία? Μπορώ να κάνω μια Ο κύριος ερώτηση? Φωτιάδης, ναι, γεια σας. Αμέ, Γεια σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσίαση. να είστε καλά. Είδα ότι το NVDA είναι δωρεάν. Ναι, Ωραία, οπότε μπορούμε να έχουμε και τον έλεγχο και εμείς του πώς οι φοιτητές μας θα κάνουν ανάγνωση των παρουσιάσεων. Επειδή έχετε την εμπειρία, ήθελα να ρωτήσω, σε περίπτωση που προσθέταμε τελείες, θα ήταν λιγότερο συνεχόμενη η ανάγνωση? Γιατί τελείες εννοείται, εννοώ ότι τελείες στις ακούστηκε προτάσεις. Ναι, ναι. Ο Στέφανος ακούστηκε να διαβάζει συνεχόμενα χωρίς να υπάρχουν σημεία παύσης. Ναι, ναι. Παρόλο Όχι, λοιπόν που... Ναι, πείτε μου λίγο την εμπειρία σας γι' αυτό. όπως ανέφερα, γενικά το NVDA έχει ρυθμίσεις που μπορεί κάποιος να ρυθμίσει το βαθμό ανάγνωσης των σημείων στίξης. Δηλαδή, μπορεί να έχει 3 επίπεδα, το πολύ αναλυτικό, το μεσαίο και το καθόλου σημεία στίξης. Επομένως, δεν θα συμβούλευα να βγάλουμε τα σημεία στίξης στο κείμενο, γιατί δεν θα ήταν... Δεν είναι λόγιο κάτι τέτοιο, φαντάζομαι. Δεν θέλουμε δηλαδή να αφαιρέσουμε τα σημεία στίξη, απλά μπορούμε να ρυθμίσουμε το NVDA να διαβάζει πιο αργά. Συνήθως βέβαια αυτοί που το χρησιμοποιούν, επειδή έχουν εξοικειωθεί, ο Στέφανος διαβάζει γρήγορα και ίσως τώρα εγώ τον ακούσατε πολύ γρήγορα να διαβάζει. Παρ' όλα αυτά, όχι, δεν αποτελεί πρόβλημα. Δεν αποτελούν πρόβλημα τα σημεία στίξης. Όχι, δεν θα το έλεγα. Η τάση, συγγνώμη, η τάση στις παρουσιάσεις είναι να μην βάζουμε σημεία στίξης, γιατί ακριβώς δεν είναι κείμενο αυτό, αλλά είναι σημεία αναφορά σε μια παρουσίαση. Οπότε η οδηγία είναι ότι συνήθως, όπως και εσείς, δεν είχατε σημεία στίξης στην παρουσίασή σας. Ίσως εννοώ σε ένα κομμάτι που έχει κείμενο με συνεχόμενες προτάσεις. Αν μιλάμε για bullets, εννοείται δεν θα βάλουμε τελεία στο τέλος, δεν είναι απαραίτητο, γιατί είναι μία λίστα. Ούτε στον τίτλο χρειάζεται προφανώς, αλλά αν είναι μια παράγραφος η οποία έχει 2 συνεχόμενες προτάσεις, δεν νομίζω ότι χρειάζεται να αφαιρέσουμε τις τελείες. Ας πάμε στην περίπτωση λοιπόν των bullets. Σε αυτή την περίπτωση, αν βάζαμε τελείες, θα ήταν πιο διαχωρισμένες οι προτάσεις κατά την ανάγνωσή τους? Το έχετε δοκιμάσει αυτό? Νομίζω ότι καταρχήν δεν χρειάζεται να βάλουμε τελεία, γιατί είναι μία λίστα και επιπλέον μπορούμε να ορίσουμε, όπως είπα, μέσω της παραγράφου, το κενό που θα έχει αυτή η παράγραφος. Δηλαδή, να μπω λίγο πάλι ίσως στο PowerPoint. Αναφέρομαι στο ακουστικό αποτέλεσμα. Το Θα ακουστικό μπορούσε να αποτέλεσμα. βελτιωθεί το ακουστικό αποτέλεσμα αν είχαμε τελείες? Αυτό ρωτάω. Όχι. Θα αλλάζαμε τη ρύθμιση του Στέφανου αναφορικά με την εκφώνηση των σημείων στίξης. Μα δεν υπάρχουν σημεία στίξης όμως σε μία λίστα. Οπότε διαβάζετε Δεν σαν αλλάζει έτσι. κάτι τότε. Δεν αλλάζει κάτι τότε. Αν δεν Ωραία. υπάρχουν σημεία στίξης, δεν αλλάζει κάτι. Όχι. Μάλιστα. Ναι. Ωραία. Ευχαριστώ. Να είστε καλά. Κάποια άλλη ερώτηση ή δυσκολία να ξαναδείξουμε κάτι ίσως που δεν έγινε κατανοητό από τα εναλλακτικά κείμενα ή ας πούμε από τη διάταξη αντικειμένων ή κάτι άλλο που θέλετε να επαναλάβουμε? Όχι.
Ναι, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το Στέφανο σαν έναν έλεγχο, γενικά, για τον τρόπο που φτιάχνουμε ένα κείμενο. Είναι αρκετά βοηθητικό για να καταλάβουμε και πώς λειτουργεί κάτι τέτοιο. Αλλά σίγουρα έλεγχος προσβασιμότητας παρέχει το PowerPoint, όπως και το doc αρχείο, αντίστοιχα. Μας δίνει τη δυνατότητα να καταλάβουμε τα λάθη μας και να τα διορθώσουμε κιόλας. Ναι. Σαν διαδικασία γενικά σας φάνηκε δύσκολη, εύκολη? Δεν ξέρω τώρα πόσοι από αυτούς που παρακολουθούν είναι διδάσκοντες ή όχι, αλλά η αλήθεια είναι ότι ο στόχος ήταν να δώσουμε βασικά στοιχεία προσβασιμότητας, ώστε να είναι εύκολο να τα εφαρμόσουμε. Έχοντας υπόψη μας ότι μια παρουσίαση μπορεί να χρησιμοποιηθεί είτε σε μια παράδοση μαθήματος, είτε, όπως είπα, αν ανέβει στο e-class και το κατεβάσει κάποιος στον υπολογιστή του, να μπορεί εύκολα να το διαβάσει, είτε ακόμα και σε ένα συνέδριο. Το μόνο το οποίο έτσι δεν μειώνουμε, ας πούμε, κάπως τις δυνατότητες του PowerPoint είναι ότι η αλήθεια είναι ότι έχει πάρα πολλές δυνατότητες από άποψη μετακινήσεων, αλλαγές σε μεταβάσεις, σε διαφανειών, έτσι. Ίσως πολλά πράγματα μπορεί να θέλουμε να εμφανίζονται κατά τη διάρκεια της διαφάνειας κλπ. Αυτά δεν συνίσταται να τα χρησιμοποιούμε, γιατί δημιουργούν έτσι, είναι κάπως δύσκολο, είναι δυσανάγνωστα. Και οι μεταβάσεις, δηλαδή, όπως ανέφερα, είναι κάτι που πρέπει να είναι απλό. Γενικά, ναι, ο κανόνας είναι το simplicity, η απλότητα. Όσο πιο καλό, τόσο πιο εύκολο αναγνώσιμο. Αυτό θα ήθελα να πω κλείνοντας. Ελπίζω να σας φάνηκε απλό. Ωραία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ την Ελβίρα. Νομίζω όντως έδωσε μια γενική εικόνα για να μπορούμε να παράγουμε όσοι κάνουμε πια PowerPoint, όσοι ανεβάζουμε στο διαδίκτυο, για να μην χρειαστεί να τα διορθώνουμε, αλλά να τα φτιάχνουμε ευθύς εξ αρχής προσβάσιμα. Σε αυτή τη λογική, ακόμα και όταν η βιβλιοθήκη παρουσιάζει ακόμα και τις διδακτορικές διατριβές, τις μεταπτυχιακές εργασίες, πώς κάνουμε συγγραφή εργασιών, ακόμα και εκεί προσπαθούμε να δίνουμε μερικά βασικά πράγματα στους συγγραφείς, ώστε αυτό που θα παράγουν να είναι αργότερα και προσβάσιμο και να μπορεί να διατηρηθεί βέβαια και σωστά. Ευχαριστούμε πολύ και στο μέλλον θα έχουμε και άλλα αντίστοιχα θέματα. Ωραία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη συμμετοχή. Καλή συνέχεια.